Νίνα μου, να είσαι πάντα καλά. Λοιπόν, έχουμε γραμμές. Ναι. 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 Καλησπέρα, Τάκη. Γεια. Από Ερέτρια Ολυμπιακός. Από? Από Ερέτρια Ολυμπιακός. Ερέτρια. Ναι. Θέλω να κάνω μια σοβαρή κουβέντα. Μην να θες να πεις κανένα για ένα τέτοιο. Τι είσαι Ολυμπιακός, γιατί δεν είσαι στην ομάδα σου. Γιατί δεν είσαι στην ομάδα σου, ρε Καραγκιόζη. Θα κάνουμε σοβαρή κουβέντα. Αυτά που λέω είναι τα σοβαρά. Αυτά που θες να πεις εσύ, που χρησιμοποιήσεις και το όνομα του Ολυμπιακού, ότι είσαι Ολυμπιακός, είσαι ψεύτης και δεν είναι και σοβαρά. Εμπρός. Καλησπέρα, Τάκη. Γεια. Εγώ δεν πίνω. Δεν βρίζεις. Όχι, εγώ δεν πίνω, νόκα. Τι λέει. Πάω και είμαι από Ηράκλειο, Κρήτης. Α, πάω, ναι, τι. Ο Μπαρτζόκας τι κάνει, ρε Τάκη. Ο Μπαρτζόκας τι κάνει. Πάμε να κύριε μου μαζί ο ύμνος Βαζέλας. Σου τρία. Πάμε. Έλα, Βαζέλια. Ο ύμνος σας. Κάτι είπε για τον Μπαρτζόκα. Άκουσα να σου πω εγώ τι είναι ο Μπαρτζόκας. Τι κάνει ο Μπαρτζόκας. Σε γαμάει καταρχήν σίγουρα. Για πλάκα σε γαμάει. Εμπρός. Και γενικά όλος ο Ολυμπιακός σε γαμάει. Ναι. Καλησπέρα, Τάκη. Ναι. Αμάτα, Πολωνάκη. Πόα. Μπάντε, μπράβο. Γεια σου ρε γίγαντα. Πήγαινε να κοιμήσου. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Δεν έχετε επιχειρήματα, δεν ξέρετε τι να πείτε απέναντι σε αυτά που λέω, δεν ξέρετε ότι είστε ένα μπουρδέλο, μάλλον ξέρετε